είχα πάει στο Γενικό το Λύκειο. Διάβαζα πάρα πολύ. Με το που κάτσαμε στις διακοπές των Χριστουγέννων, μετά δεν μπόρεσα να ανοίξω βιβλίο. Και η τελείωση. Είναι να μην κάτσεις πρώτη φορά, Ναι. να ξέρεις. Και τι κάνω, λέω θα πάω στο Τεχνικό Λύκειο, γιατί τότε περνούσες με τον βαθμό του Λυκείου στα ΤΕΙ. Εγώ ήθελα να περάσω εμπορίας και διαφήμισης. Κανένας δεν με είπε ότι έπρεπε να πάω στο επαγγελματικό το Λύκειο. Εγώ πήγα στο Τεχνικό το Λύκειο. 2 χρόνια ξαναπήγα Δευτέρα Λυκείου. 2 χρόνια επένα και έρχομαι. Και όταν ήρθε η ώρα να συμπληρώσουμε το μηχανογραφικό, μέχρι τότε δεν με είχε πει κανένας τίποτα, παιδιά. Είναι τρελό. Όλοι έχουν το μηχανογραφικό από την πρώτη δέσμη και εγώ το έχω από την 4η δέσμη. Και περνάει ο επιτηρητής, μου λέει Μπαρχαρίδη, γύρνα το μηχανογραφικό. Του λέω, εγώ θέλω εμπορίας και διαφήμισης. Δεν το τσεκάρω το εμπορίας και διαφήμισης. Ξανέρτε. Γύρνα σε λέω το μηχανογραφικό. Λέω δεν θέλω να το γυρίσω εδώ, δεν θέλω εμπορίας και διαφήμισης. Και μου λέει δεν μπορείς να το δηλώσεις. Μετά από 2 χρόνια, παιδιά. Πήγα 2 χρόνια Δευτέρα Λυκείου και Τρίτη Λυκείου. Και παθαίνω σοκ. Και λέω τι λέτε. Λέει ναι, μόνο από την πρώτη δέσμη μπορείς να δηλώσεις. Παναγία μου. Κλώδα την πρώτη δέσμη. Εγώ και ξέρω να αλλάζω ένα λάμπαν. Τα χέρια μου είναι άστο, αριστερά και τα 2. Και τερό ηλεκτρολογίες, ηλεκτρονικά, οχημάτων, από βλακίες όλα.